Αποτροπή καταστροφών. Αντικεραυνικές ασφάλειες. Αποτρέπουν blackout και πυρκαγιές από κεραυνούς. Τα αντιχαλαζικά αεροπλάνα, εκτός από την αραίωση νεφών για να μην ρίχνουν χαλάζι, μπορούν να αραιώνουν και τα κατακλυσμικά σύννεφα ώστε να αποτρέπουμε τις πλημμύρες όπως κάνει η Ινδονησία, χρησιμοποιώντας μικρά αεροπλάνα με αναφλεκτήρες. Έγκαιρη προσεισμική ειδοποίηση χρησιμοποιείται ήδη σε 3 χώρες, με σιρήνες και τακτικές ασκήσεις άμεσης εξόδου. Ηφαιστειακό πλέγμα για συγκράτηση των τοξικών ηφαιστειακών νεφών, που δηλητηριάζουν τον αέρα και τις καλλιέργειες, αυξάνοντας τις ασθένειες σε ανθρώπους και ζώα. Θωράκιση της γης με λέιζερ πλάσμα από συγκρουόμενες, ισχυρές ακτίνες λέιζερ, που μπορούν να διαλύσουν διαστημικά σκουπίδια, καταιγίδες, αστεροειδείς.